Hello everyone, and welcome back to our second lesson about Introduction into Fractions. In this video, we will be seeing how to translate this image into a fraction. Each of these images, basically. So here, what we need to do is write down what part of the shape of each of these shapes is colored. Something which you will have in your exercises tomorrow. So what we need to think here is, well, there is one colored piece out of three. So that's one out of three. So we have this fraction, which is read 1/3. Careful, not 1/3. Why? Because it's just one. There aren't 2/3, there aren't many of them, there's just 1/3. Each of these pieces is 1/3 of the shape. So this is 1/3 of the shape. I can't draw it perfectly right now. This is another 1/3 of the shape. And this is another 1/3 of the shape. If we had more than one of these pieces, we'd say 2/3 or 3/3. But since it's only one, we say 1/3. Next up, here we have 1 out of 4 pieces. So that's going to be 1/4. 1 out of 4, 1/4. Here we have 1 out of 6. So that's going to be 1/6. And here it's the same. Because it's only one piece, we say 1/6, not sixths. And up here it's the same. We say 1/4, not fourths, because it's only one piece. Here you can see we have more than one piece in each shape. So let's see what's going on here. Here we have 3 out of 5 pieces, so that's going to be 3/5. 3/5. 3 out of 5. Here, how many pieces do we have? 1, 2, 3, 4, 5. Out of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So that's going to be 5 out of 10. So 5/10. Here we have 2 out of 5. So that's going to be 2/5. Great. That's the first exercise, and that's how we do it. For the next exercise, what we're going to need to do is we're going to need to color in the right number of pieces to make this fraction. So it's basically the reverse of what we just did. So let's start with this one. Here we want to color 2/3. So that means 2 out of 3 pieces. And you can see here, the shape already has 3 pieces. So, just a moment. So you can see here that the shape already is cut into 3 pieces, and since we want 2/3, 2 out of 3 of them to be colored, I'm going to color 1, 2. There you go. That's 2/3. That's 2/3 of the entire shape. Next up, we want 1/4. Okay, so that means 1 out of 4 of these pieces needs to be colored. Doesn't matter which one. I could color this one, or I could color this one, or I could color this one, or this one. It doesn't really matter as long as 1 of the 4 is colored. Which one I choose is up to me. Next up, we want to do 5/5, meaning we want to do 5 out of 5 pieces. So we're going to do 1, 2, 3, 4, 5, all 5 out of 5. And as you can see here, the entire shape is colored, 5/5. Next up, we want 4/6, so 4 out of the 6 pieces. They don't even have to be right next to each other. We can just do 1, 2, and then 3, 4. See, they don't even have to be right next to each other. Here we need to do 3/8, so 3 out of 8 pieces. Again, they do not need to be next to each other. I can just make them like this. There you go, that's 3 out of 8, right?
so 3/8 of the shape are colored. Next up, we have 9/10. So 9 out of 10 pieces. Let's do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 out of 10 pieces. So that's 9/10 of the shape. Now I will be going back and redoing these exercises, but in Greek. So if you were here only for the English part, that'll be all for today. Do your worksheets tomorrow and on Thursday, and then come back and see the self-correction video on Friday. So I'll see you guys again on Friday. Bye. Πάμε λοιπόν τώρα να ξανακάνουμε την εργασία στα ελληνικά. Καλώς ήρθατε σε όλους όσους ήρθαν μόλις τώρα για το ελληνικό κομμάτι. Σήμερα θα κάνουμε μερικές ασκήσεις πάνω σε όσα είδαμε χτες και που θα σας προετοιμάσουν για τις εργασίες που θα έχετε αύριο και μεθαύριο. Στην πρώτη άσκηση που θα δούμε, ο σκοπός είναι να γράψουμε τι μέρος του κάθε σχήματος είναι χρωματισμένο, οπότε πρέπει να γράψουμε ένα κλάσμα. Πρέπει να δούμε πόσα κομμάτια από όλα όσα είναι το σχήμα είναι χρωματισμένα και να το γράψουμε αυτό σαν κλάσμα, όπως κάναμε και στο χθεσινό βίντεο. Εδώ, όπως βλέπετε, είναι 1 από τα 3. Οπότε αυτό θα το γράψω 1 από τα 3. Και αυτό το κλάσμα διαβάζεται 1/3. Προσέξτε, δεν λέω 1/3, που λέγαμε χτες, ας πούμε, 3/4, 5/6. Λέμε 1/3. Για ποιο λόγο? Γιατί είναι ένα κομμάτι. Δεν είναι πολλά κομμάτια, όπως είναι το από εδώ. Βλέπετε εδώ ότι είναι ένα κομμάτι. Αφού είναι ένα κομμάτι, δεν είναι πολλά. Είναι από τρίτα. Το τρίτα σημαίνει ότι είναι πολλά. Είναι παραπάνω από ένα. Αν είναι ένα το κομμάτι, λέω τρίτο. 1/3. Όπως εδώ, ας πούμε, είναι ένα κομμάτι από τα 4. Οπότε δεν θα πω 1/4. Θα πω 1/4. Αντίστοιχα και εδώ, είναι 1 από τα 6. Οπότε δεν θα πω 1/6. Θα πω 1/6. 1 από τα 6 κομμάτια, 1/6. Αν ήταν και άλλο ένα κομμάτι χρωματισμένο, θα έλεγα 2/6. Αλλά επειδή είναι μόνο ένα, δεν είναι πολλά, λέω 1/6. Πάμε παρακάτω. Εδώ λοιπόν που είναι πολλά τα κομμάτια στο κάθε σχήμα, θα χρησιμοποιήσω πληθυντικό. Οπότε εδώ βλέπω, ας πούμε, ότι είναι 3 από τα 5. Οπότε θα πω, είναι 3 από τα 5, ο 3/5. Εδώ είναι 5 από τα 10. 5 από τα 10 κομμάτια, αν το μετρήσετε, είναι 5 κόκκινα και όλα τα κομμάτια του κύκλου είναι 10. Οπότε είναι 5 δέκατα. Εδώ έχω 5 κομμάτια σε όλο τον κύκλο και τα 2 είναι χρωματισμένα, οπότε είναι τα 2 από τα 5, οπότε 2/5. Αυτά για αυτή την άσκηση. Πάμε να δούμε την επόμενη τώρα. Στην επόμενη εργασία αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να χρωματίσουμε το σωστό αριθμό κομματιών ώστε να φαίνεται αυτό το κλάσμα. Να είναι αυτό το μέρος του σχήματος χρωματισμένο. Θέλουμε τα 2/3, εδώ ας πούμε που έχουμε το κλάσμα 2/3, θέλουμε τα 2/3 του σχήματος να είναι χρωματισμένα. Οπότε για να δούμε, 2/3, άρα 2 από τα 3 κομμάτια πρέπει να χρωματιστούν. 1/2 από τα 3. Να λοιπόν το 2/3. Εδώ θέλω το 1/4, το 1 από τα 4. Και δεν έχει σημασία ποιο κομμάτι θα διαλέξω. Μπορώ να βάλω αυτό, μπορώ να βάλω αυτό, μπορώ να βάλω αυτό ή μπορώ να βάλω αυτό. Όποιο κομμάτι θέλω. Ας πούμε διαλέγω αυτό. Δεν έχει σημασία. Αρκεί να είναι το 1 από τα 4 χρωματισμένο. Δεν λέει 5/5, δηλαδή και τα 5 από τα 5 κομμάτια του κύκλου. Και τα 5. Θα θέλουμε όλα τα κομμάτια. 1, 2, 3, 4, 5. Και τα 5 κομμάτια θέλουμε να είναι χρωματισμένα. 5/5. Μετά,
τέσσερα έκτα, τέσσερα από τα έξι κομμάτια. Δεν είναι καν ανάγκη να είναι το ένα κομμάτι ακριβώς δίπλα στο άλλο, που μπορώ να βάλω, ας πούμε, ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Μπορώ να το βάλω έτσι. Δεν υπάρχει κάποιος κανόνας που λέει ότι πρέπει να είναι το ένα κομμάτι δίπλα στο άλλο. Πρέπει απλά να είναι τέσσερα από τα έξι κομμάτια. Εδώ λέει 3 8, 3 από τα 8. Οπότε να, και πάλι μπορώ να βάλω ένα εδώ και ένα εδώ. 3 από τα 8. Το τελευταίο λέει 9 δέκατα, οπότε 9 από τα 10. Για πάμε να χρωματίσουμε 9 από τα 10. Όπως βλέπετε εδώ όλα τα κομμάτια είναι 10, αν τα μετρήσετε. Και εγώ θα χρωματίσω τώρα τα 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 από τα 10 και αυτό εδώ λοιπόν είναι το 9 δέκατα. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Αυτά έχουν και οι ασκήσεις σας από αύριο και μεθαύριο, οπότε να κάνετε αυτές τις ασκήσεις και να δείτε μετά το βίντεο αυτοδιόρθωσης της Παρασκευής πριν ανεβάσετε τις εργασίες σας στο Google Drive να τις δούμε. Οπότε θα τα ξαναπούμε την Παρασκευή. Καλή σας μέρα.